Λίγο μετά τα 40, λίγο πριν το επόμενο κύμα της τηλεοπτικής σεζόν, η Κατερίνα καινούριο είπε το μεγάλο ναι στον αγαπημένο της Παναγιώτη Κουτσουμπή, και μάλιστα στο Παρίσι. Στις 3 Μαΐου, κάτω από τα φώτα της πόλης του έρωτα, ο Παναγιώτης γονάτισε και της χάρισε ένα λαμπερό μονόπετρο και η Κατερίνα το ανέβασε αμέσως στο Instagram. Μέσα σε λίγες ώρες, σχόλια γνωστών ονομάτων πλημμύρισαν την ανάρτηση. Μαρία Αντωνά, Δούκης Ανομικού, Νίκος Κοκλώνης, Φωτεινή Πετρογιάννη και άλλοι της έστειλαν ευχές από το Instagram live feed. Το engagement έγινε trend και το feed της γέμισε καρδούλες, likes και η ώρα η καλή reactions. Και τώρα, ο γάμος πλησιάζει, τα πλάνα για την τελετή δρομολογούνται και στον Κωσιπάρο θα έχουμε πρώτο πλάνο στην προετοιμασία, από τον ηφικό μέχρι τους καλεσμένους. Μένει να δούμε. Θα κάνει η Κατερίνα show με τα likes πριν ή μετά τον γάμο? Γιώργος ή Κώστας? Ποιος θα κληθεί για λόγο στο μυστήριο? Το μόνο σίγουρο, η Κατερίνα, το μονόπετρο μεγάλης αξίας. Και εμείς εδώ στον Κωσιπάρο θα σου λέμε τα πάντα. Stay tuned.